Ας είμαστε ειλικρινείς. Όλοι ξέρουμε πως αυτό το επεισόδιο είναι καταδικασμένο για αποτυχία. Σας ρώτησα στο Instagram και σας άφησα να επιλέξετε αν να μείνω στην Αθήνα ή να πάω στη Μύκονο για 2 μέρες. Και τα πράγματα ήταν κάπως έτσι. Και ενώ ήμουν πολύ διχασμένος στην αρχή, 1 μέρα πριν βρήκα διαμονή. Και πράγματι, για να τη βγάλεις φθηνά σε ένα από τα πιο ακριβά νησιά του κόσμου, μάλλον υπάρχει μονάχα μία επιλογή. Και αυτό είναι το κάμπινγκ. Ευχαριστώ πολύ. Θα μιλάω λίγο σιγά γιατί είναι 8:30 το πρωί και όλοι κοιμούνται. Όπως φαίνεται, δεν είναι μόνο η Αμοργός και η Αντίπαρος που έχει κάμπινγκ, και η Μύκονος έχει κάμπινγκ. Εδώ κατάντησα. Είναι σχετικά φθηνό. Είναι 12,5 ευρώ το άτομο την ημέρα και 5 ευρώ η σκηνή 2 ατόμων. Είναι μία σαν κι αυτήν εδώ. Το πρόβλημα είναι ότι πρέπει να τη φέρεις μαζί σου. Οπότε και εγώ κουβάλισα μια σκηνή και θα με δείτε για πρώτη φορά στη ζωή μου να στείνω σκηνή. Το θετικό του κάμπινγκ είναι ότι σίγουρα θα γνωρίσεις κάποιον γιατί όλοι είναι γείτονες. So, your name is? Νίκολα, Νάτσο. Οκ, θα τα καταφέρω. Μακάρι να είχα εδώ τους backpackers Greece μαζί μου. Αυτοί σίγουρα ξέρουν να τα στείλουν αυτά. Παρεπιπτόντως έχουν πολύ ωραίο κανάλι. Το link θα είναι στην περιγραφή. Δύο τα προβλήματα. Κάνει πάρα πολύ ζέστη. Και επίσης είμαι πάρα πολύ χαζός και δεν έχω φέρει ούτε υπόστρωμα ούτε sleeping bag. Μια τέτοια σκηνή σίγουρα χωράει ένα άτομο των διαστάσεών μου. Βέβαια, αναρωτιόμουν, θα χωρέσει έναν Ολλανδό? By the way, this is Jasper. He's from Holland. Jasper, how are you? I'm fine. Greek's fantastic. Tend not. Οπότε να παίρνετε μεγάλες σκηνές. Κοιτάξτε, είναι ωραίο το κάμπινγκ. Βέβαια, μου έκαναν μια πρόταση που δεν μπορούσα να αρνηθώ. I'm gonna make him an offer he can't refuse. Νομίζω για αυτή την περίσταση πρέπει να βάλω κάτι καλύτερο. Άλλωστε, είμαστε στη Μύκονο. Αυτή τη στιγμή κάνω ζωάρα. Καλή είναι η ζωή. Και από εκεί που δίσταζα και δεν ήξερα αν θα κάνω αυτό το ταξίδι, κατέληξα να έχω 2 διαμονές στο ίδιο νησί. Πραγματικά ένιωθα σαν βασιλιάς. Για το πώς έγινε αυτό θα σας το πω αργότερα. Τέλος πάντων, τι λέτε να πάμε λίγο το χρόνο πίσω? Σε αυτό το μέρος λοιπόν για να καθίσεις δεν είναι σαν το Κάβο Παραντίσο και το Super Paradise. Δεν πληρώνεις, απλά παίρνεις το καφέ. Ο καφές είναι 3,5 ευρώ. Ένα θετικό του να ταξιδεύεις μόνος σου είναι ότι βγαίνεις από το comfort zone σου. Είσαι πιο ανοιχτός στις γνωριμίες και μιας και το αναφέραμε, ώρα για λίγη κοινωνικοποίηση. Oh, hi girls! Alessandra, you have the most beautiful name in the world. Alex? Εννοείται ήταν στημένο. Επίσης, όταν είστε μόνοι σας και ταξιδεύετε μόνοι σας, πιστέψτε με, θα σας λυπηθούν οι υπόλοιπες παρέες και μπορείτε να βρείτε εύκολα φίλους. Girls, can I sit with you? Sure. Alex? Orne. Orne? How are you? Oh my god! How did I know that? Oh, it's staged. Ώρες αναρωτιέμαι πώς η ζωή μου θα μπορούσε να είναι καλύτερη. Μαρία, τι έχεις σήμερα? Έχω γενέθλια! Εντάξει, δεν μπορώ να πω, δεν έχω κανένα παράπονο. Ήρθε λοιπόν η ώρα να σταματήσω να ενοχλώ τον κόσμο και να πάω να εξερευνήσω το ίδιο το νησί. Άλλωστε, έχω μονάχα 2 μέρες στη διάθεσή μου. Λοιπόν, και τώρα βρισκόμαστε πραγματικά στη καρδιά της Μυκόνου. Αυτή είναι η χώρα και πραγματικά πλημμυρίζει από τουρίστες, ειδικά άμα έρχονται κρουαζιέρες. Έχει μερικά αξιοθέατα. Μερικά από αυτά είναι: οι κάτω μήλοι είναι σήμα κατά τεθέν της Μυκόνου. Εντυπωσιάζουν κάθε επισκέπτη με τους ολόλευκους επιβλητικούς όγκους τους. Σήμερα λέγεται ότι διατηρούνται μόνο 7 από τους 10 από αυτούς και παλιά προμήθευαν τα πλοία με παξιμάδια. Απέναντι από τους μήλους βρίσκεται η εντυπωσιακή Μικρή Βενετία.
Η μικρή Βενετία πήρε το όνομά της λόγω της ομοιότητάς της με την πραγματική Βενετία. Τριγύρω έχει πολλά μαγαζιά για να απολαύσεις το καφέ σου παράλληλα με την ωραία θέα. Το βράδυ ειδικά εδώ είναι πολύ ρομαντικά. Το λέω αυτό γιατί έχω έρθει το χειμώνα και πραγματικά είχε νέκρα. Πολύ γνωστά είναι τα στενά της Μυκόνου. Εδώ γίνονται διάφορα. Αυτή εδώ είναι η παραποτιατνή εκκλησία. Ορίστε το δημαρχείο και τέλος, αχ, έχω υδρώσει πάρα πολύ. Αυτό εδώ είναι το παλιό λιμάνι. Γενικότερα η συγκοινωνία στη Μύκονο είναι πάρα πολύ καλή και τα κτέλ πάνε σχεδόν παντού. Εγώ πάω προς το Πάνερμο. Τα ταξί στη Μύκονο είναι αρκετά ακριβά, οπότε κάνουμε λίγη οικονομία. Και τα υπόλοιπα τα ξέρετε. Βέβαια θα αναρωτιέστε πώς τελικά απέκτησα εκείνη τη διαμονή. Αυτό το ξενοδοχείο λοιπόν το απέκτησα δωρεάν χάρη στην bedroom.com. Βέβαια, επειδή θέλω να είμαι λίγο πιο ξεκάθαρος με τις συνεργασίες μου, αυτή δεν είναι μια πληρωμένη χορηγία, αλλά σε αυτό το ξενοδοχείο έμενα δωρεάν. Μύκονο! Το Bedroom λοιπόν είναι μια πλατφόρμα που μπορείς να κάνεις κράτηση ξενοδοχείων και δωματίων. Σε σχέση με άλλες πλατφόρμες έχει μεγαλύτερη έκπτωση, αυτή μπορεί να φτάσει μέχρι και 25%. Βέβαια χρειάζεται να έχει συνδρομή. Και μου έδωσαν ένα δωρεάν πρόμο κωδικό για να κάνετε εγγραφή και θα έχετε δωρεάν συνδρομή για 1 χρόνο. Για το πώς να κάνετε εγγραφή θα σας αφήσω την περιγραφή στη περιγραφή. Τι άλλο θέλω. Τι άλλο θέλω. Παιδιά, αυτή η κάμερα δεν είναι αδιάβροχη. Μισό λεπτάκι. Πάντως, ένα ξενοδοχείο έχει τα δικά του πλεονεκτήματα. Έχεις τη δικιά σου προσωπική κουζίνα. Έχεις το δικό σου air condition. Το δικό σου ψυγείο. Μαμά, ευχαριστώ για τα τυροπιτάκια. Το δικό σου προσωπικό μπάνιο και τουαλέτα. Και φυσικά ένα δωμάτιο στο οποίο ξυπνάς και κοιμάσαι όποτε θέλεις. Και επίσης, μπορείς να σιδερώσεις τα ρούχα σου. Επίσης, ήθελα να αναφέρω πως οι ξενοδόχοι στο Panoramos View ήταν πάρα πολύ καλοί μαζί μου, μου φέρναν όλη την ώρα φαγητά και με φρόντιζαν όλη την ώρα. Εν τω μεταξύ, δεν είχα φάει όλη μέρα. Βέβαια, είχα φάει κάτι τερεπιτάκι από το σπίτι. Αλλά ναι, δεν το έχω δείξει στην κάμερα. Οικονομία και στο φαΐ. Αυτό θα είναι το βραδινό μου. Είμαστε σε low budget. Σιγά σιγά άρχισε να ανοιχτώνει. Κοιτάξτε πόσο τέλειο είναι αυτό το φεγγάρι. Είναι τώρα κόκκινο, μπορεί να μην φαίνεται. Τέλειο! Βέβαια, η Μύκονος δεν είναι Μύκονος χωρίς τα ξέφρενα της πάρκου. Οπότε είπα να μην το παίξω ξενέρωτος αυτή τη φορά, μάζεψα τις τελευταίες μου δυνάμεις, έβαλα τα καλά μου και κατευθύνθηκα προς ένα κλαμπάκι. Όταν μπαίνεις σε αυτά τα μαγαζιά, να ξέρετε, είναι λίγο άβολα στην αρχή. Πολύ σπροξίδι, φασαρία, αναρωτιέσαι τι ήθελες και ήρθες. Νιώθεις ότι ακόμα και με το μικρό σου μέγεθος δεν χωράς πουθενά, αλλά μετά από λίγο ποτό γίνεσαι ένα με το πλήθος. Αλλά να προσέχετε, μη μεθάτε πολύ. Εγώ για παράδειγμα, όταν μεθάω νηστάζω πολύ και οι εκφράσεις του προσώπου μου είναι κάπως σταθερές. Μια παρένθεση. Από εδώ, ο φίλος μου ο Ανδρέα. So guys, this is Andrea. Hello man. Είναι από την Ιταλία, γνωριστήκαμε το πρωί στο κάμπινγκ, είναι και αυτός solo ταξιδιώτης και κανονίσαμε να βγούμε μαζί το βράδυ. Τέλος πάντων, ήταν μια ωραία βραδιά, αν και δεν είδα όλα αυτά τα ξέφρενα που λένε ότι γίνονται στη Μύκονο. So Andrea, do you like Greece? Yeah, I love it. Look here. Oh my god, this is the best view. Πώς είμαι έτσι. Δεν χρειάζεται να μαντέψετε που είναι πιο ωραία να ξυπνάς. Έχεις το air condition σου, το μπάνιο σου, το καφέ σου. Φτιάχνεις το μαλλί σου, και το δικό μου δεν φτιάχνεται.
Παρεμπιπτόντως, έχω καεί, Και φυσικά, απολαμβάνεις όλα αυτά τα καλά της ζωής, μένοντας σε ένα ωραίο μέρος. Όντας και εγώ επηρεασμένος από όλες αυτές τις φωτογραφίες που βλέπω στο Instagram όλων αυτών των ανθρώπων που κάνουν ζωάρα ή τουλάχιστον έτσι δείχνουν, είπα και εγώ να πάρω την ευκαιρία μου και να αναπαραστήσω κάτι ανάλογο. Πήρα και εγώ λοιπόν τα φρουτάκια μου, ευχαριστώ πολύ κυρία Χριστίνα, πήρα τα ποτά μου, κρασί ή σαμπάνια. Και θα μου πείτε, τι απορίες έχεις κι εσύ, Αλέξανδρε? Έφαγα το πρωινό μου και έκανα τις φουτιές στην πισινούλα μου. Και εννοείται να μην το ξεχάσω. Πέταξα μαλλί. Χωρίς αυτό δεν γυρνάω Αθήνα. Και εννοείται έβγαλα φωτογραφία. Κάνω συλλογή από followers, οπότε αν έχετε καλή αναλογία, ακολουθήστε με. Πέτοντας μαλλί, έχασα τα ψεύτικα 8 ευρώ γυαλιά μου από την Ερμού, οπότε τα έψαχνα μισή ώρα. Αλλά ευτυχώς τα βρήκα. Άλλωστε, είναι 4 σουβλάκια αυτά. Ωραία όλα αυτά. Αλλά μαντέψτε πού κατέληξα να κοιμάμαι την προηγούμενη μέρα στα αλήθεια. Που λέτε είναι 3 η ώρα τη νύχτα και στείνω τη σκηνή. Είναι 3 η ώρα τη νύχτα και θα κοιμηθώ στη σκηνή. Σαν να κοιμόμουν στο χώμα. Αλλά η Μύκονος δεν είναι Μύκονος χωρίς τα πάρτι της. Ο λόγος λοιπόν που κοιμήθηκα εδώ είναι ότι οι μεταφορές είναι πολύ ακριβές και είπα να εξοικονομήσω, μιας και πλήρωσα ήδη για αυτή τη νύχτα. Βέβαια ήταν πολύ δύσκολα και ανυπομονώ να πάω στο σπίτι. I'm here again. Οπότε ήρθε η ώρα να κάνω την πρωινή μου γυμναστική, ξεστείνοντας πάλι τη σκηνή. Και κατευθύνθηκα προς την πόλη για να πάρω ένα αξιοπρεπές πρωινό για τα λεφτά μου. Πήρα μια καπνόλα, έκανα 2,5 ευρώ, θα το πεινάσω πάρα πολύ. Εδώ βλέπουμε έναν άλλον ανεμόμυλο και πάμε πάλι προς τη χώρα. Βεβαίως έκανε πάρα πολύ ζέστη, άλλωστε στο βίντεο είναι ακόμα Ιούλιος, οπότε κατευθύνθηκα προς μια παραλία αρκετά κοντά στη βάση μου. Μπορεί να πηγαίνετε στο Κάβο Παραντήσο, στο Νάμος ή στο Super Paradise. Βέβαια υπάρχουν και άλλες παραλίες που δεν είναι καθόλου οργανωμένες όπως αυτή. Αυτός εδώ είναι ο Άγιος Σώστης. Έκανα λοιπόν μια βουτιά, ίσα ίσα όσα χρειάζεται για ένα γύρισμα, κολύμπησα πεταλούδα για να το πουλήσω λίγο και για να με ρωτήσετε αν έχω πάει κολυμβητήριο και περπάτησα λίγο στην παραλία χωρίς λόγο. Τούτη εδώ είναι η ταβέρνα της Κικής. Είναι πολύ γνωστή και είναι πολύ φημισμένη. Βέβαια η αναμονή είναι περίπου 3 ώρες. Εμείς δεν έχουμε ούτε τόσο χρόνο, ούτε πολλά λεφτά στη διάθεσή μας. Εδώ, στη στάση του κτέλ, έχει και τζάμπα ομπρέλες. Τι δεν βρήκατε, εκεί! Επιστροφή. Κοιτάξτε εδώ, σχεδόν πριβέ λεωφορείο, 30 θέσεων. Όλο δικό. Ήρθαμε λοιπόν στο γνωστό Super Paradise για να δούμε πώς μπορούμε να τη βγάλουμε εδώ. Λοιπόν, από εδώ ο φίλος μου ο Σεμί, τον γνώρισα εχθές στο πάρτι στο Τροπικάνα, τον συνάντησα τυχαία. Did you? What? You remember the last night? Yes, of course! I had the camera, the small camera, and they were like... Και επίσης με έβγαλε βίντεο όπως χθες χόρευα. I travel alone. You travel alone too? Yes! Oh! I didn't understand that. I never travel with someone. I don't take someone with me. Never. But why? Why? Μαντέψτε, εδώ θα τη βγάλω τζάμπα. Τις ξαπλώστρες και τις δύο τις πλήρωσε πολύ νωρίτερα ο φίλος μου ο Σεμί, οπότε στάθηκα τυχερός. Let's go take a... I want the smiles. Some, okay. Ελάτε μωρέ κορίτσια κι εσείς. 3, 2, 1. Μύκονος! How did you go? Είναι ωραία η Μύκονος και αναρωτιέμαι
πως αυτό το νησί θα φαίνεται από ψηλά. Λοιπόν, έφτασα σε ένα μαγαζί που λέγεται 180 μοίρες Sunset και αναμένουμε να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Και πράγματι μπορείς να δεις τη μισή Μύκονο από εδώ πέρα. Βέβαια για το ηλιοβασίλεμα έχω αρκετές αμφιβολίες γιατί το σύννεφο φαίνεται μεγάλο. Λοιπόν, ένα κολπάκι που δουλεύει γενικά είναι δεξί, είναι εργαζόμενοι του μαγαζιού. Είναι να πεις ότι δουλεύει στη Μύκονο και η τιμή θα μειωθεί λιγάκι. Επίσης βρήκα και λίγη ελληνική παρέα για να πιω μια μπύρα. Και για να μην σας τα πολυλογώ, ηλιοβασίλεμα δεν είδαμε ποτέ. Τι να πω, η Μύκονος είναι πολύ όμορφο νησί. Μόλις νύχτωσε θυμήθηκα πως όλη μέρα για άλλη μια φορά δεν έχω φάει τίποτα, οπότε ήρθε η ώρα να το διορθώσουμε. Και όπως είπαμε, το σουβλάκι δεν το αντικαθιστά τίποτα. Επίσης είναι μεγάλο, που είναι ένα πράγμα σπάνιο για τη Μύκονο, οπότε ένα like στο οregano. Και το 2,70 για τη Μύκονο είναι πάρα πολύ καλή τιμή. Τα περισσότερα σουβλάκια πάνε μέχρι και 4, 4,5, 5 ευρώ. Επίσης ήθελα να πω ότι αυτές τις μέρες έχω πεινάσει πάρα πολύ και τώρα μόνο εκτιμώ το πόσο νόστιμο μπορεί να είναι ένα σουβλάκι. Η πόλη της Μυκόνου το βράδυ πλημμυρίζει από κόσμο και σίγουρα το βράδυ είναι πολύ διαφορετική από το μεσημέρι. Το μεσημέρι συνήθως δεν μαζεύει πάρα πολύ κόσμο γιατί κάνει πάρα πολύ ζέστη, αλλά τώρα είναι πραγματικά πολύ ωραία. Εντελώς διαφορετικά είναι και τα στενά της Μυκόνου. Όλοι έχουμε φίλους που δουλεύουν σεζόν σε νησί. Συναντήθηκα λοιπόν και εγώ με τους δικούς μου, παρεμπιπτόντως. Ένα ακόμη tip. Μην ξεχνάτε να εκμεταλλεύεστε τους φίλους σας. Μπορώ να σου αφήσω μια τσάντα. Σ' αγαπώ, είσαι Θεός. Έτσι να πάω με τη τσάντα να πάω. Πιάστε σε μένα που δουλεύω, πήγαινες να περάσεις καλά. Όταν είχα ξαναέρθει Μύκονο και ήταν χειμώνας ένα χρόνο πριν, πραγματικά αυτή η δρόμη ήταν άδειοι. Τώρα είναι γεμάτη και μη αναγνωρίσιμη. Και αυτό το επεισόδιο λοιπόν έρχεται προς το τέλος. Σίγουρα η Μύκονος είναι ένα νησί που ξεχωρίζει ανάμεσα στα υπόλοιπα. Εννοείται, συγγνώμη. Είναι πολύ όμορφο νησί, έχει πολύ ωραία και γραφικά μέρη και δεν ξέρω αν υπάρχει νησί με καλύτερη νυχτερινή ζωή από εδώ. Θα μου πείτε ξενέρωτο, αλλά μάλλον θα πρέπει να αντισταθώ. Να πάω για άλλη μια φορά για ποτό, διότι σε 6 ώρες από τώρα πετάει το αεροπλάνο μου. Και είναι καιρός να πάρω το δρόμο της επιστροφής. Μιας και ξημέρωσε και λίγο πριν τελειώσει το επεισόδιο, θα ήθελα να σας αποκαλύψω κάτι που σας έκρυβα σε όλη τη διάρκεια του. Τα ταξί είναι ακριβά. Τα κτέλ, ναι μεν είναι αρκετά καλά, αλλά δεν πάνε παντού και πάντα. Επομένως, στο κομμάτι των μεταφορών δεν κατάφερα να εξοικονομήσω, όσο και να προσπάθησα. Ακόμη ένα ταξίδι λοιπόν ήρθε προς το τέλος του. Δυστυχώς δεν κατάφερα να ξοδέψω λιγότερα από 100 ευρώ. Σε αυτό το νησί δεν υπάρχουν πολλές επιλογές για μεταφορές, ειδικά τη νύχτα. Μακάρι να είχα σκουτεράκι κάτι τέτοιο, αλλά τι λέω, ούτε δίπλωμα δεν έχω. Γιατί έτσι θα είχα μεγαλύτερη ευελιξία
και θα μπορούσα να επισκεφθώ πολύ παραπάνω παραλίες και μέρη. Ευχαριστώ πολύ! Ευχαριστώ πολύ που είδατε και αυτό το επεισόδιο. Κάντε εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι. Με αυτόν τον τρόπο και με τους ρυθμούς που μοντάρω θα βλέπετε και άλλα καλοκαιρινά βίντεο το χειμώνα. Αχ, Θεέ μου.